Στο δημοτικό, ναι. Το Βόρειο Εύρο. Ναι. Έτσι. Είναι στο δημοτικό στα Δημοτικό Μαράσια. σχολείο Μαρασίου. Πόσους κατοίκους έχει σήμερα τα Μαράσια? Καμιά 80 έχουν μείνει. Μείνανε. Μείνανε, ναι. Μάλιστα. Αυτά είναι τα Μαράσια. Και κατάθεση Στεφάνου. Λοιπόν, να πάμε από τα Μαράσια. Είναι μια καλή μαθήτρια. Α, γι' αυτό καταθέτει Στεφάνου. Πάντα. Εδώ, με ποιες φίλες είστε? Είναι με τις φίλες μου από το χωριό της μητέρας μου, στον Άρζο. Στον Άρζο. Ναι, οι διακοπές που πηγαίναμε εμείς τότε, δεδομένου ότι δεν είχαμε δυνατότητα να κατεβούμε στη θάλασσα. Από τα Μαράσια στον Άρζο. Από τα Μαράσια στον Άρζο, ναι. Τεράστια διαδρομή. Αυτές ήταν οι διακοπές μου. Και τα κορίτσια στον Άρζο. Και από τον Άρζο θα πάμε. Πού? Στην Ορεστιάδα. Ορεστιάδα, κάποια παρέλαση θα ήταν σίγουρα. Τότε χορεύαμε στην πλατεία. Όλα τα σχολεία, γυμνάσια, λύκεια, χορεύαμε σε κύκλους εκεί στην πλατεία μετά την παρέλαση. Πάντα είχαμε τις τοπικές... Δηλαδή μέχρι τώρα έχουμε την πορεία σας να είναι επικεντρωμένη στο βορρά. Έτσι. Μαράσια, Άρζος, Ορεστιάδα. Λοιπόν, εδώ είστε με... Είμαι με μια συμφοιτήτριά μου. Ωραία, ένα λεπτό. Συμφοιτήτρια πού? Στη Σχολή των Κοινωνικών Λειτουργών στην Αθήνα. Δηλαδή, έχουμε από το Βόρειο Εύρο, πηγαίνετε στην Αθήνα μετά. Έτσι. Ωραία. Και σπουδάσατε? Κοινωνική λειτουργός. Στη Σχολή της Αποστολικής Διακονίας της Ελλάδας. Εκεί μπήκα τότε. Ήταν σχολή της Εκκλησίας. Σχολή της Εκκλησίας. Μετά γίναμε ΤΕΙ. Και ωραία. Εδώ είμαστε στις εκλογές του 85. Το 85 φοράτε ένα κασκόλ του Πασόκα. Ναι, στο στάδιο ειρήνης και φιλίας είχε μιλήσει ο Ανδρέας ο Παπανδρέου τότε στις γυναίκες του Πασόκα. Ήσταν πάσπ δηλαδή τότε. Εννοείται. Ναι, όχι, με αυτή την ιδιότητα. Δεν είχατε γίνει ακόμη κομματικό μέλος, είστε πάσπ. Ήμουνα στην νεολαία του Πασόκα από 16 χρονών, ακόμη όταν ήμουν στην πρώτη ηλικίου, στην Ορεστιάδα. Ωραία. Άρα έχουμε Μαράσια, Άρζος, Ορεστιάδα, Αθήνα. Λοιπόν, ναι. για να δούμε τα υπορία σας που σας έφερε. Όπα. Στα Πετρωτά. Πρέπει να είναι η σύζυγος, αν θυμάμαι καλά, του τότε Υφυπουργού Υγείας, η Διευθύντρια του Εθνικού Οργανισμού Πρόνοιας, η κυρία Χοτζίδου, και είναι το πρόγραμμα σύντησης ηλικιωμένων που κάναμε πρώτη φορά στον Εύρο και μετά επεκτάθηκε σε όλη την Ελλάδα. Το είχε εγγενιάσει τότε και μας είχε δώσει... Ποια ήταν η σύζυγος του Υφυπουργού Παιδείας? Του κυρίου Κοτσόνης, αν θυμάμαι. Κοτσόνης, ναι. Μας είχε... Και η έναρξη δηλαδή αυτού του προγράμματος που δυστυχώς τώρα είναι και πολύ επίκαιρο λόγω της κρίσης, το πρόγραμμα σύντησης, ξεκίνησε από τα Πετρωτά. Ξεκίνησε από τα Πετρωτά σε όλη την Ελλάδα, ναι. Το είχαμε κάνει εμείς σαν Εθνικός Οργανισμός Πρόνοιας. Μαζί με την κυρία Χοτζίδου, ναι. Μάλιστα. Ωραία, για να πάμε. Όπα, εδώ είμαστε. Τι είμαστε, δεν μπορώ να καταλάβω. Εκδρομή. Εθνικός Οργανισμός Πρόνοιας. Κάθε χρόνο κάναμε συνεδριάσεις σε δηλαδή κάποια μετά, πόλη. αφού σπουδάσατε, δουλέψατε στον ΕΟ. Ναι, μετά από ένα χρόνο διορίστηκα στον Εθνικό Οργανισμό Πρόνοιας στο Διδημότυχο. Στο Διδημότυχο. Διδημότυχο και δούλευα σε 22 χωριά. Όπου είχε κέντρα ο Εθνικός Οργανισμός Πρόνοιας, τα λεγόμενα σπίτι παιδιού τότε. Το σπίτι του παιδιού. Σπίτι του παιδιού, ναι, με τα παιδάκια, με τους... Εδώ είστε δηλαδή με γυναίκες των χωριών του Δημοτήχου. Όχι, εδώ είμαστε με συναδέλφισες σε ετήσια συνέλευση, σε εκδρομή. Απίστευτα ωραία χρόνια. Εδώ. Εδώ είναι η επόμενη δουλειά μου, όταν με απέλυσαν από εκεί, από τον Εθνικό Οργανισμό Πρόνοιας, τότε με τη συγκυβέρνηση εκεί, η Νέα Δημοκρατία κτλ. Είχα πιάσει δουλειά στο Ίδρυμα Παλαινοστούντων, σαν κοινωνική λειτουργός, στο Διδημότυχο επίσης. Πάει στο Διδημότυχο. Διδημότυχο και Σουφλί. Αυτή η φωτογραφία είναι από το Σουφλί όμως. Ωραία. Είναι από το Σουφλί, αλλά στο Ίδρυμα Παλαινοστούντων. Τότε με το πρόγραμμα των ποντίων προσφύγων που είχαν έρθει για να εγκατασταθούν. Με το διευθυντή και κάποια. Κάποιους παλαινοστούντες. Τώρα εδώ θα έχουμε προσωπικά πράγματα, δεδομένα. Εδώ νιώπαντροι, μόλις επιστρέψαμε στην Ορεστιάδα. Ωραία. Λοιπόν, με αστυνομικούς σε χορό της αστυνομίας. Σε χώρο της αστυνομίας. Ναι. Άρα ο άντρας σας είναι αστυνομικός, με το είπατε αμέσως τώρα πριν σαφώς. Ναι. Είναι ο ποιος θα το δούμε στη φωτογραφία? Πίσω στο βάθος. Στο βάθος. Ναι. Ο Γιάννης, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και έχετε 2 παιδιά. 2 κόρες και 1 εγγονή. 2 κόρες και 1 εγγονή από τη μεγάλη την κόρη. Έτσι. Λοιπόν, ο σύζυγός ήταν αστυνομικός. Τον είδαμε στη φωτογραφία που διασκεδάζεται με άλλους συναδέλφους. Σε ποια πόλη ήταν που διασκεδάζεται? Στην Ορεστιάδα. Στην Ορεστιάδα. Ναι, είναι η πρώτη μας πρωτοχρονιά σαν παντρεμένη στην Ορεστιάδα μαζί με τους αστυνομικούς. Ωραία.
Λοιπόν, είστε παντρεμένοι με τον Γιάννη, έχετε 2 κόρες και μια εγγονή από τη μεγάλη κορδί, την Κατερίνα. Την Κατερίνα, ναι. Ενώ η μικρή σου κόρη είναι η Ιωάννα. Η Ιωάννα που πάει στη δεύτερη ηλικία. Ωραία. Για να δούμε τότε τι θα πει η Ιωάννα για σας. Να παρακολουθήσουμε μαζί τι άποψη έχει η Ιωάννα που πάει Δευτέρα Λυκείου για σας. Να δούμε ένα βίντεο παρακαλώ. Αγαπητοί συνάδελφοι, όταν πριν... Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, θυμάμαι και τη μητέρα μου να τρέχει για τους άλλους. Για το κόμμα, για τον Εύρο στην Ομαρχία, για τον Εύρο στη Βουλή. Μου έλειψε πολύ όλα αυτά τα χρόνια, είναι η αλήθεια, αλλά την καταλαβαίνω παρόλα αυτά, γιατί αυτή η παθολογική της αγάπη για τον Εύρο και τους ανθρώπους του, της δίνει ζωή. Πάντα όταν καταφέρνει να κερδίσει κάτι για κάποιον συμπολίτη της, για τον Εύρο γενικά, φωτίζεται το πρόσωπό της. Η αλήθεια είναι πως κατά καιρούς είχε επικραθεί από μικρόψυχες επιθέσεις και άδικες από ανθρώπους της πολιτικής, οι οποίοι προσπάθησαν, λόγω του επαγγέλματός της, να βλάψουν και την οικογένειά μας ακόμα. Παρ' όλα αυτά, εμείς ήμασταν δίπλα της και είμαστε ακόμα όλη η οικογένεια και τη στηρίζουμε και την αγαπάμε και είμαστε πάντα κοντά της. Λοιπόν, είδαμε την μικρή την κόρη, έτσι. Ναι. Ωραία. Τώρα. Αυτό το παιδί πάντα έχει τη δυνατότητα. Ωραία, λοιπόν, ακούστε. Θα συνεχίσουμε το παιχνίδι της μνήμης και του χρόνου, αφού μου επιτρέψετε, κυρία Τσαούση, να κάνουμε μια μικρή διακοπή διαφημίσεις, να ανασυντάξουμε τα συναισθήματά μας, και τα δικά σας εννοώ, κυρίως για να μπορέσει να απαντήσει σε ερωτήσεις. Ναι, πολύ ευχαριστώ. Έτσι, να συνταχθείτε συναισθηματικά με τα αντιφόρτιση που σας έδωσε η κόρη σας και θα επανέλθουμε. Κυρίες και κύριοι, διακοπή για διαφημίσεις και θα επανέλθουμε. Κυρίες και κύριοι, μετά τη διακοπή για τις διαφημίσεις, επανερχόμαστε στη ροή της εκπομπής. Σας υπενθυμίζουμε ότι σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή και συνομιλούμε με μια γυναικεία πολιτική προσωπικότητα της περιοχής που διεκδικεί την ψήφο σας στις εκλογές της 6ης Μαΐου. Μαζί μας είναι η κυρία Ελένη Τσαούση, υποψήφια βουλευτής Εύρου με το Πασόκ. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε λοιπόν το παιχνίδι της μνήμης και του χρόνου, κυρία Τσαούση, τώρα, για να πάμε και σε άλλες πτυχές της πολυδιάστασης της παρουσίας σας στα κοινά. Τώρα, ξεφεύγουμε από τα οικογενειακά και ανοιγόμαστε. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη φωτογραφία, να μας πείτε πού βρίσκεστε εδώ. Στη Στουτγκάρδη, με τους ομογενείς από τη Γερμανία. Στη Στουτγκάρδη, ναι, με τους Θρακιώτες. Ναι, με τους Θρακιώτες ήταν η πρώτη φορά που είχα πάει σαν εκπρόσωπος της Νομαρχίας στις εκδηλώσεις που κάνουν κάθε χρόνο από όλες τις πόλεις της Ευρώπης οι Θρακιώτες. Μάλιστα. Και εδώ πάλι παράδοση, με ποια αφορμή και τι είναι. Με το Φώτη τον Αδαμάκη. Ο Φώτης ο Αδαμάκης είναι ψηλά δεξιά, το βλέπουμε. Ναι, στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Είναι ο Σύλλογος Ασβεστάδων. Ασβεστάδων. Ναι. Πρώτη φορά είχαμε συμμετάσχει σαν νομαρχία εκεί και είχαμε πάρει και βραβείο μάλιστα για τη συμμετοχή μας. Είχαμε περίπτωρο και είχαμε παρουσιάσει και το συγκρότημα των Ασβεστάδων είναι αυτό. Αυτή η φωτογραφία και αυτή η αποστολή σας και η προηγούμενη που ήσασταν στο Στουτγκάρδη ήταν στα πλαίσια της αρμοδιότητάς σας ως αντινομάρχης. Σαν αντινομάρχης, ναι. Είχατε εκλεγεί νομαρχιακή σύμβουλος, μετά γίνετε αντινομάρχης και στα πλαίσια των δραστηριοτήτων σας ως αντινομάρχης Εύρου. Μέσα στις αρμοδιότητες ήταν και ο τουρισμός, πολιτισμός. Οπότε ναι. Για να πούμε λίγο, να θυμηθούν οι πολίτες ότι με ποια ιδιότητα είσαστε στην Στουτγκάρδη, στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Οι γυναίκες του συνεταιρισμού της Λευκήμης. Είχαμε πάντα μια πολύ καλή συνεργασία τότε στην Ομαρχία, πάλι και αυτά στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων με τις γυναίκες, με τους γυναικείους συνεταιρισμούς για προβολή των προϊόντων με όποιο τρόπο και για την οργάνωσή τους. Με το γυναικείο συνεταιρισμό Λευκήμης. Εδώ είναι, ναι, με το γυναικείο συνεταιρισμό Λευκήμης. Μάλιστα. Και εδώ είστε. Στην Ομαρχία, συνεδρίαση. Να πάλι με γυναίκες. Ναι, πάλι, ναι. Ναι, το λέτε έτσι με χαρά, ότι συνεργαζόταν με γυναίκες συνέχεια. Γιατί οι γυναίκες είναι ένα δημιουργικό κομμάτι πολύ ισχυρό
και είναι αυτές στην πραγματικότητα που πιστεύω ότι κρατάνε τα χωριά μας ζωντανά. Είτε μέσω των γυναικείων συλλόγων, είτε μέσω των συνεταιρισμών. Και μακάρι να υπήρχε, κάναμε μια προσπάθεια σαν νομαρχία, αλλά μακάρι να υπήρχε και μια συγκροτημένη πολιτική και από την κεντρική κυβέρνηση για να αναπτυχθούν οι γυναικείοι συνεταιρισμοί. Μπορεί να αλλάξει και την οικονομική φυσιογνωμία μιας περιοχής, της περιφέρειας. Αφού πλέκεται το εγκόμιο των γυναικών, να δούμε μια γυναίκα τι λέει για εσάς. Θέλετε? Ωραία. Για να δούμε, παρακαλώ. Να δούμε. Με την Ελένη μας συνδέει μια φιλία 34 χρόνων. Από την πρώτη γυμνασίου μαζί, 6 χρόνια στο ίδιο θρανείο, 6 χρόνια η πρόεδρος της τάξης. Ζήσαμε μαζί όλα τα καρδιοχτύπια του σχολείου, της εφηβείας. Μαζί στο Λύκειο Ελληνίδων, μαζί στους χορούς, στις παρελάσεις, χώρια στο κατηχητικό και στην εκκλησία. Μαζί στα γήπεδα, έχει μια τρέλα με το ποδόσφαιρο. Είμαστε φίλες πολλά χρόνια. Της έχω βαφτίσει τη μικρή της κόρη, είμαστε συγκάτοικοι στην ίδια οικοδομή. Είναι κάτι παραπάνω από φίλη μου, αδερφή. Ακόμα κάτι έχω να πω τελευταίο, η Ελένη ξέρει να τιμάει τους φίλους της, δεν πουλάει τις φιλίες της. Τι ομάδα είστε που λέει ότι αγαπάτε το ποδόσφαιρο? Ορίστε. Τι ομάδα είστε, είπε και η φίλη σας? Δεν θα σας πω τώρα, δεν συμφέρει. Για να μην δυσαρεστείτε. Κατάλαβα. Προεκλογικά δεν συμφέρει. Λατρεύω το ποδόσφαιρο όμως και πάντα είμαι υπέρ των. Όταν παίζουν δύο ομάδες, μία του κέντρου και μία της περιφέρειας, πάντα είμαι με τις περιφερειακές. Ωραία, για να μην δυσαρεστήσετε. Γιατί εσείς αρδεύετε ψήφους από όλους τους φιλάθλους. Να μην δυσαρεστήσουμε δηλαδή τώρα που. Σωστό. Εγώ μπορώ να πω ότι είμαι πανιόνιος. Λοιπόν. Το θρανείο μου. Ξέρετε τι θα πει το θρανείο μου? Ακόμη και τώρα μετά από 34 χρόνια έτσι τη φωνάζω. Και έτσι με φωνάζει, θρανείο. Ωραία. Να δούμε εδώ μια άλλη φωτογραφία. Με τον Μητροπολίτη Αλεξανδρούπολος. Στην ομαρχία πάλι, σαν αντινομάρχης. Τώρα θα ήταν λίγο εκ του περισσού να μιλήσουμε για τον Μητροπολίτη και τη Μητρόπολη Αλεξανδρούπολος. Τι να σας πω εγώ, εντάξει, επειδή έχω μεγαλώσει στο κατηχητικό και στην εκκλησία, πάντα είχα μία άλλη σχέση και έναν σεβασμό. Τώρα και οι δύο Μητροπολίτες μας, και ο Σεβασμιότατος Αλεξανδρουπόλεως και ο Σεβασμιότατος Διδημοτήχου, θεωρώ ότι κάνουν σπουδαίο έργο στην περιοχή που βρισκόμαστε και πάντα χτυπάνε και τα κουδουνάκια την κατάλληλη στιγμή. Μάλιστα. Είναι η συνείδηση του Εύρου σιγά σιγά οι Μητροπολίτες. Πολλές φορές πραγματικά. Ωραία. Να πάμε παρακάτω τότε. Τώρα αρχίζουμε πλέον στο Κοινοβουλίο. Εδώ αρχίζουμε τώρα την κοινοβουλευτική σας δραστηριότητα. Και εδώ είμαστε πάλι όμως. Εδώ είμαστε είμαστε με την ομαρχιακή σας κομμάτια. Πάλι στην ομαρχία, ναι, πάλι στην ομαρχία εδώ είμαστε. Βλέπω, μου θυμίζει δέριο. Γιορτή κυνηγιού.